Δεν δούλευε κανένας. Αυτός έφερε τον κόσμο πίσω στα μπουζούκια. Δεν δούλευε κανείς, λέμε. Είχαν πιάσει πάτο. Ήταν χειρότερα το σκυλάδικο από ό,τι είναι τώρα. Τώρα έχει ανέβει πάλι. Μετά τον Παντελίδη, ο Παντελίδης ανέβασε. Θα πήγαινες επειδή η κοπέλα σου ήθελε να πάει να δει τον Παντελίδη για αυτά τα ερωτικά τραγούδια που έγραφε. Ναι. Έχω ακούσει ότι υπάρχει ένας Παντελίδης και τραγουδάει. Το να μένει κανείς σε πρόσωπα δεν είναι το ζητούμενο. Η τέχνη δεν χωρίζεται σε καλή και σε κακή, χωρίζεται σε αυθεντική και επιτηδευμένη. Όλα αυτά λοιπόν είναι μια σειρά επιτηδευμένων. Πολλές βέβαια φορές μπορεί να βγουν και μερικά διαμάντια από εκεί. Για να έχει περισσότερα χρόνια στη μουσική, μάλλον μπορεί να έχει δίκιο. Εσύ που θέλεις να φτάσεις? Θα δούμε. Είσαι έτοιμος για πολύ ψηλά να κατακτήσεις? Είμαστε έτοιμοι για το καλύτερο και για το χειρότερο. Πριν από κάποιους μήνες έχω πάει στο σκάφος του Γιώργου του Πολίτη. Είχε το ραδιόφωνο και έπαιζε. Και ακούω εμένα. Σε ένα τραγούδι άγνωστο. Δεν το ήξερα το τραγούδι, αλλά άκουγα εμένα. Δεν ήμουνα εγώ. Ήταν ο Παντελής. Σλιβερό. Ήμουν ο πρώτος που έλεγε τραγούδια του Παντελίδη. Δεν ήθελε κανείς να λέει Παντελή. Γιατί δεν θέλανε να λένε Παντελίδη? Ήταν λίγο αυτού του καινούργιου μωρέ από το YouTube. Αυτά τα... Νομίζω ενόχλησε λίγο την και έτσι. Ο στίχος του ήταν πολύ ομός. Ναι. Αυτού του καινούργιου, αλλά με το που έμπαινε η κιθάρα του χαμός. Πάντως θέλω να πω ότι είναι από τις πιο καθαρές εξηγήσεις που έκανε ένας τραγουδιστής. Δηλαδή αυτό που λένε γνωριμίες, τον βοηθήσαν, έβαλε μέσο. Αυτό ρε παιδί μου σε σένα δεν μπορεί να το πει άνθρωπος. Και αυτό που με τσατίζει είναι ότι πολλοί δεν μπορούν ακόμα να συνειδητοποιήσουν ότι ο κόσμος τελικά είναι αυτός που σε λατρεύει. Δεν ξέρω, καταλαβαίνεις αυτή την κόντρα για το Παντελίδης και ο Παντελίδης, σε τσατίζει αυτό το πράγμα που λένε συνεχώς. Ο Παντελίδης και ο Παντελίδης. Σε όλα τα πράγματα ο κριτής είναι ο κόσμος και το ξέρεις πολύ καλά αυτό. Δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα, κανένας τη γνώμη. Αφού ο κόσμος αποφασίζει και ο κόσμος θα σε βάλει εκεί που πρέπει να είσαι.